Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε μια βλακεία. Από ό,τι έχω καταλάβει είσαι μια Barbie και παίζεις GTA με την Barbie. Βέβαια είσαι στο κάστρο και επειδή δεν είμαι κορίτσι δεν μπορώ να περάσω αυτό. Δεν μπορώ να πηδήξω από εδώ πέρα εδώ πέρα. Με τίποτα. Έλα μπροστά η Barbie. Κάτε. Από εδώ, πάμε από εδώ. Να, πηδάμε. Ναι, άμα πέφτεις στη θάλασσα ξαναπεθαίνεις. Αντί για να πεθάνουν και να το δείχνουν στα μικρά κοριτσάκια ότι πεθαίνουνε, κάνει μαγεία και ξαναγεννιέται. Τι να κάνω. Θα ήταν πιο ωραίο να κολυμπούσε. Έλα τώρα. Ναι. Τώρα άμα πέσω δηλαδή. Άμα από εδώ. Ωραία, από εδώ θα πάμε. Ταραρατατά. Oh my god. Ταραρατατά. Ναι, πού είμαστε. Είμαστε στο χαμάμ. Α, να το παιχνίδι. Barbie, η 12 χορεύτριας. Ξέρω ότι βαριέστε, αλλά μου φάνηκε πολύ αστείο και είπα να το παίξω. Δείτε πως τρέχει. Περιμένετε. Δείτε πως τρέχει. Μα γιατί έχουν βάλει αυτές τις πισίνες μες στο διάδρομο. Εντάξει. Είμαστε στο γήπο μυστικό. Γήπο μυστικό. Τραλαλαλαλαλα. Τραλαλαλαλαλα. Τι είναι αυτό. Πεστάρια. Φύγε να πεταλούδες είστε. Φύγετε. Ξου. Φύγετε. Νομίζω πως έχω μια μαγική δύναμη και τα καλώ συνέχεια κοντά μου. Αυτό είναι το gameplay της Barbie 12 Dancers. Με λίγα λόγια είναι πια βοήθεια. Να το! Αυτό είναι το γερμανικό παιχνίδι. Πακιστανικό παιχνίδι να λέμε. Όχι ρε. Να λέμε τις αλήθειες ρε παιδιά.